Γεια σας. Εντάξει, από εδώ το Μάνο το γνωρίζετε. Από εδώ είναι ο Αντρέας. Ήθελα να μας βοηθήσει σε ένα βίντεο και έχει και μια ιδέα στο τι να κάνουμε στο βίντεο. Επίσης τα παιδιά εδώ πέρα το έχουν σκεφτεί. Λοιπόν, έχουμε έναν ο οποίος λέγεται Alex Lighting, ο οποίος βγαίνει σε ένα βίντεο. Επίσης, μισό λεπτό. Το βλέπετε αυτόν εδώ, το θυμάστε? Ο μαύρος. Λοιπόν, έχουμε τον Alex Lighting, ο οποίος νομίζει ότι με αυτά που λέει ότι θα γίνει διάσημος. Κάτσε ρε φίλε, βγαίνει στο YouTube και νομίζει ότι με αυτά θα σε παρακολουθήσει και ο κόσμος, δηλαδή, και θα ακούσουν τις συμβουλές σου. Λοιπόν, τελειωμένη. Δείτε λίγο ένα σημείο και μετά. Για σήμερα θα σας μιλήσω για το πώς μπορείτε να γίνετε διάσημοι διαδικτυακά και τι ωφέλη μπορεί να έχετε από αυτό στη ζωή σας την καθημερινή. Για να είσαι γνωστός πρέπει να έχεις τάμπλετ. Άμα δεν έχεις τάμπλετ δεν είσαι διάσημος, σαν και εμένα. Και όπως ξέρετε, για μένα παραμιλάει όλο το ελληνικό ίντερνετ. Κάποτε παραμιλούσε και το διεθνές ίντερνετ, επί εποχές MySpace, τώρα πλέον όχι. Αλλά θα επιστρέψω και εκεί γιατί έχω φτιάξει Tumblr και σκοπεύω να γίνω διάσημος. Πρέπει πρώτα απ' όλα να κάνεις παρέα με διάσημους. Σακύρα, Μπιγιονσέ, Κώστα Μαύρο. Αυτή την περίοδο λοιπόν που λέει το swag και γι' αυτό όπως βλέπετε φοράω μπέι καπέλο χωρίς να ξέρω τι συμβολίζει, γιατί δεν με ενδιαφέρει ακριβώς αυτό. Με ενδιαφέρει απλά να το βλέπουν 14χρονα και 15χρονα παιδιά στο ίντερνετ. Όλα αυτά θα σας τα πει μια μεγάλη καραβάνα. Εδώ. Με αυτό το καπέλο ξεσηκώνω 14χρονα και 30χρονους. Λοιπόν, ρε φίλε, μέχρι και ο μαύρος είναι πιο famous από σένα. Πλάκα μας κάνεις τώρα. Εσύ μόνο τι λες? Είναι μια αδερφή. Εντάξει, δεν σου είπα ότι είναι ξάδερφη. Το μαλάκι σε ποιο κομμωτήριο πας και το φτιάχνεις, Στο δικά. Μπα, εγώ σου λέω στο μοτέρ. Το φτιάχνουμε με χρέωση. Πιστοτική. Τι να πω. Ο κόσμος έχει τρελαθεί εντελώς.